Καλησπέρα σε όλους, πώς είστε, τι κάνετε. Να δείτε τι έχουμε φτιάξει πίσω από τα βίντεο. Πριν το κάνω το βίντεο να σας δείξω ότι θα κάνουμε καινούργια season στον server μας. Λοιπόν, πάμε να του δείξω ένα φίλο μου που έκανε το σπίτι που σας είπα. Που είπα στον φίλο μου ότι θα φτιάξω ένα σπίτι στο live του. Θα πάμε να το δείξω τώρα. Αυτή τη στιγμή είναι με πισίνα, έχει τα πάντα εκτός από τσακούζι, παιδιά. Τι να κάνουμε, το τσακούζι είναι ακριβό, δεν κάνει να... Αλλά για το τέλος του βίντεο πρέπει να κάνετε ένα like και ένα subscribe για να γράψετε κάτω στα comment τι άλλο θέλετε να φτιάξετε στο server SMB. Είναι πολλά άτομα, είναι ο Ντίμλης, είναι ο Ιτσόλη, είναι πολλοί. Και αυτή τη στιγμή κάνει αυτός live τώρα, σε ένα άλλο κόσμο. Αλλά σήμερα τον έβαλα στον server μας, οπότε θα του έφτιαξα ένα σπίτι για μας. Για μας και για αυτόν, ναι, από μας είναι. Και εδώ πέρα είναι ένα μέρος που θα είναι η season που θα κάνουμε ένα κλέντι. Στη season. Πέρα είναι ένα κλέντι που κάνουμε. Λοιπόν, να σας δείξω το σπίτι του. Το σπίτι του είναι... Τώρα, στο λεπτό. Η φάρμα είναι έτοιμη, σιγά σιγά φτιάχνεται. Αυτό εδώ είναι το πραγματάκι που φτιάξαμε πρώτη φορά τη season του Minecraft. Εδώ πέρα είναι τα ονόματα που βλέπετε. Όλα αυτό εδώ πέρα τα ονόματα. Και από πίσω το δικό μου και του Zero Show, του Hitman, του Σατάμου και του Ντίμλης. Λοιπόν, το σπίτι του αυτού είναι, περίμενε, θα σας το δείξω, είναι πολύ ακριβό. Εδώ πέρα φτιάξαμε τις χώρες, η Αμερική, η Γαλλία, όχι, είναι η Αγγλία, η Ιταλία και η Ρωσία. Βάλουμε την Ρωσία εκεί πέρα γιατί είναι μεγάλη πόλη, η Ρωσία, η Μόσχα. Και το σπίτι αυτό είναι αυτό εδώ, φίλε μου. Είναι ένα κανονικό σπιτάκι, αλλά έχει καλά πραγματάκια. Εδώ πέρα είναι τα ρούχα σου που θα βάλουμε για σένα, φίλε μου, για τα ρούχα σου και τέτοια. Εδώ πέρα είναι μια τηλεόραση τέλεια, με δύο γαμάτα ηχεία, μια τηλεόραση YouTube και Netflix θα βλέπεις. Έχει PlayStation και τα πάντα. Εδώ πέρα μια μικρή πισίνα και το καζόν τέλειο. Αυτό θα έχει και security 23/23. Αυτό είναι όποιος βλέπει αυτό το βίντεο να κάνει ένα like και ένα subscribe. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Φιλάκια!